παιδιά. Χαριβά είναι εδώ, τι κάνετε? Λοιπόν, σήμερα το vlog κέντρο. Στο κέντρο σας έχω μια έκπληξη. Θέλω να δείτε ένα άτομο που οι περισσότεροι συνδρομητές μου που ξέρετε πολύ καλά μάλιστα. Ναι, κέντρο. Το περιμένω. Έχει το λεωφορείο. Έχει δέσει αρχικά. Ναι, άστα να πάνε. Ξέρω τι έχω να κάνω. Τι θα λέτε, πώς είστε? Τελείωσαν εξετάσεις, νομίζω ναι, τελείωσαν, ναι. Ναι. Ακόμα νωρίς. Ναι, ακόμα τίποτα. Νικόπολης ή του beach. Περιμένω. Δεν έρχεται κανένας. Βασικά λεωφορείο περιμένω και λέω. Ναι. Είχα δει κάποια παιδιά τις προάλλες. Ήμουν στο Ιπποκράτειο για να κάνω κάποιες γενικές εξετάσεις και με πετύχατε κάποια παιδιά. Μου με τρελάνατε. Συγγνώμη το. Γιατί είχαν πάρει αίμα και άλλα διάφορα και πουνούσα και ήμουν λίγο ζαλούς και λέω φαστό τι γίνεται. Μου βγάλαμε και το και λέω φαστό τι γίνεται. Ναι, μεγάλωσε η παρέα. Πάμε, 55 χιλιόμετρες μεγαλώνει η παρέα μας. 55 λέω, 55 όπως η game λέω. Βλέπω από εκεί που δεν είχε καθόλου στο καινούργιο κανάλι φτάσαμε στους 15, όχι 5 φτάσαμε και τελευταία φορά που είδα φτάσαμε 15 συνδρομητές. Νομίζω. Μπέρδεψα τα κανάλια. Δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα. Δεν μπορώ να θυμηθώ. Ναι. Καλά. Όσοι με έχετε στους Παιδιανόπουλος θα ελαχτιώνω για... Μάλλον θα γίνει hard fine. Θα γίνει, δεν ξέρω πότε. Τώρα σύντομα. Φυσάκι είναι ωραία. Έχει το λεωφορείο. Έχει το λεωφορείο, δεν ξέρω που μείνετε. Να το έρχεται. Έρχεται πραγματικά από εδώ. Ναι, πρέπει να πω σε στάση. Λοιπόν, τα λέμε μετά στους 5 στάσεις. Λεωφορείο τέλος. Έλα θέμα του Νικόπολη. Νικόπολη. Πάμε στους έλφους, να δείτε και την έκπληξη που σας έχω. Ναι, μην με πάσω. Άλλη καθόλου ακριβώς. Γεια Αλάνια, βρήκαμε τον Παύλο. Το Πάνο. Βρήκαμε τον Πάνο. Τον βρήκαμε. Ναι, η Κατερίνα. Κωνσταντίνα. Μπερδεύουμε το πρωί. Γεια σου Πάνο. Γεια σου Σοκράτης. Γεια σου Σοκράτη. Πρέπει να με θυμάσαι. Ήσουν στο event. Εμένα θα με κράτουν όλοι. Έλα άρχοντα. Μ' αρέσεις, μ' αρέσεις. Τώρα θέλω το δώστο μου. Τώρα θέλω το δώστο μου. Τώρα. Δώστο μου λοιπόν. Κάτσε ρε. Έχουμε μπούλος. Έχουμε και ραντεβού. Πάντως, παιδιά, ήρθε άλλο ένα άτομο.
Πληρώνει το vlog. Το vlog ολοκληρώνει. Ναι, κάτω βίντεο vlog. Ήρθε και ο Αλέξης. Από εδώ. Εδώ είμαστε μεγάλη παρέα. Ο Άρχοντας, εντάξει. Τρεις συνολικοί καλοί YouTuber. Πάνος, Dead Team, Mr. Rappa και εσύ θα το πεις. LB Dude. Bye! Ήρθα. Μεγάλη παρέα. Όλοι εδώ είναι για το πάνω. Όλοι εδώ. Γνώρισα και ένα πολύ ωραίο φιλαράκι. Πώς θα λένε? Εδώ είναι τέλεια παιδιά. Είναι τέλεια παιδιά. Θα μπουν στην παρέα μας. Έχεις κανάλι στο YouTube? Ναι, 3. Πάνω, τελευταία εισαγωγή μαζί. Εδώ, για αυτόν που ήρθαμε. Γεια σας παιδιά, είναι για vlog. Ναι. Είναι για vlog λοιπόν. Γεια σας παιδιά, ελπίζω να περάσετε καλά στο vlog φίλου μου. Δεν είσαι κοντός. Όχι, ναι, δεν είμαι κοντός, απλά εγώ σκύβω για να μην φαίνεται... Αυτό. Ναι. Αυτό. Ο Αντρέας ο σωματοφύλακας. Πάνω σε μια ζωή. Γεια σας παιδιά, τα λέμε. Like σελίδα, εγγραφή στο κανάλι και τα λέμε αύριο.